Τα βίντεο βλέπω. Εδώ. Έτσι, έτσι. Μπράβο, Γιώργο. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο, Γιώργο. Μπράβο, Γιώργο. Βέβαια καλά με κανένα δίκη. Μπορεί και παραπάνω. Όχι, λέω το καλά. Είναι πολύ σκληρό. 300 είναι, τι άξιο έχει, 300 300. Ναι, 350 είναι. είναι βαρύ. Είναι βαρύ, είναι καλό το φράγι. Κοίτα πώς μας δώσει καλά να δούμε. Είναι θέαμα ρε. Όχι, δεν είναι. Ναι, ναι. Είναι πολύ δυνατό. Είναι δυνατή. Άμα είναι 2 κιλά πλάς, είναι μια παντόφλα τόση πλάτη. Κράτα το μία να πάμε εκεί που Ναι, θα το γάτσο. βέβαια. Να κοίτα που έχει πήγε. Ναι, τη βλέπω. Είναι. Είναι μακριά ακόμα. Να το. Τι φέρνει. Στην Αγρίδα πρέπει να είναι, ναι. Δρόκος είναι. Αν τον είδα, καλύτερο μάτι που πήρε. Να το. Είναι δρόγκος. Δεν είναι δρόκος. Τόσο μεγάλος. Άμα ήταν έτσι δρόγκος θα τρώγαμε. Λες. Σαν δρόκ, μοιάζει και λίγο. Καμιά στην Αγρίδα είναι ή κανένα βοφάρι μην είναι. Ωραία, τι είναι αυτό. Και έπαιξε έτσι όπως είσαι ο δρόκος. Όχι ρε παιδιά. Στην Αγρίδα είναι. Κάτσε ρε. Ωραία. Όχι, δεν είναι στην Αγρίδα. Στήρα. Ωραία μάγκα. Λαβράκι είναι ρε παιδιά. Λαβράκι. Ωραία παιδιά. Βασικά είναι η μάνα του απ' τα λαβράκια. Ναι. Ωραία. Άντε καλό Μπράβο. Μπράβο. Ωραίο. Άξιο. Πόσο κιλά είναι αυτό? 4. Δεν παίζει κιόλας, κοίτα κάτι αγκίστρια που έχει απάνω. Δεν έφευγε με τίποτα. Πού να φύγει, πού να πάει. Πολύ καλό. Ναι, καλό. Από 5 κιλά και πάνω. Ναι. Σίρα.